Dear Diary, I'm in love. Much more. Truly yours. Θα ήθελα να τα είχα όλα, να ήμουν παντού, να σου χάριζα τα αστέρια όλου του ουρανού. Μα για μένα ένα αστέρι φαίνεται απ' τη γη. Ένας είναι ο κόσμος, μόνο εσύ. Δεν έχω πολλά, όλα να στα χαρίσω. Δεν έχω πολλά να τα μοιραστώ. Μόνο μια ζωή, πάρ' την όλη δική σου. Μόνο μια χαρά κι όλη σου τη χρωστώ. Μην πεις για αντάλλαγμα, εγώ δεν σου ζητώ και μια δεύτερη ζωή θα σου χρωστώ. Θα ήθελα όλο τον κόσμο να είχα αγκαλιά, να σε πήγαινα σε πόλεις και πιο μακριά. Μ' όποιον τόπο και να είδα, όποια διαδρομή, ένας είναι ο δρόμος, μόνο εσύ. Δεν έχω πολλά, όλα να στα χαρίσω. Δεν έχω πολλά να τα μοιραστώ. Μόνο μια ζωή, πάρ' την όλη δική σου. Μόνο μια χαρά κι όλη σου τη χρωστώ. Μην πεις για αντάλλαγμα, εγώ δεν σου ζητώ και μια δεύτερη ζωή θα σου χρωστώ. Τώρα θα δεις τα χρώματα να αλλάζουνε και τα βουνά να σμίγουν ένα-ένα. Αγγέλοι σαν κριτή θα σ' αγκαλιάζουνε, εχθροί θα σου μιλούν αγαπημένα. Θα πιάσω σπίτι στον παράδεισο, τσαπαϊκό παιδό σε παραλία. Του ερώτα θα βάλω το πουκάμισο και θα νικήσω τείχος πανοπλία. Τώρα θα δεις μες της ψυχής τα υπόγεια, τραπέζι με ψωμί, νερό κι αλάτι. Τώρα που δεν υπάρχουνε διόδια, που πέφτει σαν ζεστή βροχή αγάπη. Τώρα που δεν υπάρχουνε διόδια, που πέφτει σαν ζεστή βροχή η αγάπη. Αχ, η ζωή είναι φουτυρό στον ήλιο. Όλα στη γη το λένε καθαρά. Όποιος πονά και δεν το φανερώνει, κάνει το πόνο άρχοντα.
περάσει ο χρόνος. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς τα ξωτικά σαν φορτηγά που βγήκαν απ' το δρόμο θα ζήσουμε παράφορα. Βάλε κρασί στου φίλου το ποτήρι κι η μοναξιά μας κάνει χαρακτήρι. Βάλε κρασί στου φίλου το ποτήρι κι η μοναξιά μας κάνει χαρακτήρι. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά. Χρόνια με φως, με υγεία, με αγάπη. Όλα τα καλά σας ευχόμαστε. Για ακόμα μία χρονιά μαζί μοιραζόμαστε ιδιαίτερες βραδιές, όπως η σημερινή. Με αυτά και με τα άλλα πάντα υπάρχουν προβλήματα, πάντα είμαστε σε δοκιμασία. Οι πρώτες όμως μέρες του χρόνου ή ακόμα και όλες οι γιορτές δημιουργούν μία αίσθηση αισιοδοξίας, καμιά φορά και μία ψευδαίσθηση ότι θα αλλάξουν όλα, αλλά και αυτό βοηθάει. Πιστεύουμε πολύ στην ψυχολογία, πιστεύουμε στα θαύματα, πιστεύουμε στις θετικές αλλαγές, τις προσμένουμε όλοι και πάνω απ' όλα νομίζω ότι όταν έχουμε ο ένας τον άλλον, καταφέρνουμε κάτι καλύτερο, κάτι πιο φωτεινό και κάτι πιο δυνατό. Είμαι ιδιαίτερα τυχερή σήμερα. Νομίζω ότι θα τις καλούσω και στο σπίτι μου. Αυτό είναι το κριτήριο. Λέω, πάω που πάω στο γύρισμα. Πηγαίνω που πηγαίνω στη δουλειά. Με ποιους ανθρώπους θα ήθελα να περάσω ωραία, να νιώσω ζεστά, να μοιραστώ κουβέντες από καρδιάς, κουβέντες ειλικρινείς. Και οι τρεις φιλενάδες μου μπορούν να μου το παρέχουν αυτό σήμερα πλουσιοπάροχα και σε μένα και σε εσάς. Τρεις υπέροχες φωνές, τρεις ερμηνεύτριες που τις έχουμε πάντα μέσα στην καρδιά μας. Γλυκερία, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Σε όλη την οικογένεια, σε όλους τους ανθρώπους που αγαπάς. Σε όλο τον κόσμο, σε όλο τον κόσμο επίσης. Όλα με το καλό. Το Μελινάκι μου, Μελίνα Κανά. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Να ζήσουμε, εύχομαι, μια θαυμάσια χρονιά. Να φύγουν όλα τα προβλήματα από τη μέση. Και η Φωτεινή πιστεύω ότι πιστεύει. Εγώ. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Εύχομαι καλή χρονιά, να είναι καλύτερη από την προηγούμενη και ναι, να γίνει κάποιο θαύμα και να απαλλαγούμε από όλο αυτό. Πάντως και θαύμα να μην γίνει μεγάλο, στο μικροχρόνο μας μπορούμε και οι ίδιοι να φέρνουμε το θαύμα ή να το προσπαθούμε. Ενωθήκατε, νομίζω κατά διάδες έχετε ξαναβρεθεί, έχετε μοιραστεί επομένως ήδη χρόνο, πρόβες, αστεία, χαρά, αγωνία. Είμαστε μια πολύ όμορφη παρέα εδώ. Είπες κάτι για θαύμα και έτσι συνειρμικά μου ήρθε. Εγώ πιστεύω προσωπικά, για να ξεκινήσουμε από εδώ, ότι αν ο καθένας κατορθώσει να κάνει ένα μικρό θαύμα για τον εαυτό του, μπορεί να προσφέρει ένα μεγάλο θαύμα συνολικά. Αν όλοι ενώσουμε τα θαύματα που μπορούμε να κάνουμε μεμονωμένα, μπορούμε να δώσουμε κάτι πολύ σημαντικό. Είμαστε λοιπόν εδώ μια όμορφη παρέα με τη Μελίνα και τη Φωτεινή. Εγώ με τη Μελίνα βρέθηκα, άκου τώρα. Αρκετές φορές. Και σταματήσαμε στην πρώτη καραντίνα, έτσι σταματήσαμε. Και παλιότερα βεβαίως έχουμε βρεθεί μαζί. Βέβαια. Με τη Φωτεινή, την οποία αγαπώ και θαυμάζω πάρα πολύ. Είναι η πρώτη φορά που βρίσκομαι μαζί, έτσι, μουσικά στη σκηνή. Το σημαντικό είναι ότι έχετε αυτό το κοινό. Είστε γυναίκες, είστε πολύ βαθιά μέσα στην τέχνη σας, στο τραγούδι και πολύ βαθιά και στη ζωή. Όχι αποκομμένες από το τι συμβαίνει. Ειδικά τα δύο κορίτσια, Φωτεινή μου, τα ξέρω πολλά χρόνια πριν από σένα, αλλά και εσύ είσαι σε αυτή την ιδιοσυχνότητα. Είμαστε πραγματικοί άνθρωποι, νομίζω. Και αυτό είναι που μας ενώνει και πιο πολύ. Ακριβώς. Είμαστε υγιεινοί, πατάμε. Είμαστε μάνες και οι τρεις.
Έχουμε διανύσει αρκετά χρόνια στο χώρο, έχουμε εμπειρία και όρεξη. Έχετε κάνει κάτι που για κάποιους είναι αναμενόμενο, για κάποιους είναι ακόμα μη αναμενόμενο και για πολλούς όχι πολύ εύκολο. Μοιράζεστε για πάρα πολλή ώρα τη σκηνή, που σημαίνει ότι θέλετε και εσείς οι ίδιες να κάνετε παρέα, που σημαίνει ότι επειδή ακριβώς είστε χορτάτες, δεν είναι το θέμα σας ποια θα πει, πόσο τραγούδια. Όχι βέβαια. Να μπει η Γλυκερία, να βγει η Κανά, να μπει η Βελεσιώτου και αυτό εμένα με συγκινεί ιδιαίτερα. Αγαπάμε και οι τρεις τα λαϊκά τραγούδια. Είναι μια μουσική σκηνή και εμείς είμαστε 3 τραγουδίστριες που αγαπούμε να μοιραζόμαστε πράγματα. Είτε εμείς είμαστε σε μια ηλικία με όλη την εμπειρία που έχουμε, να βγούμε, να προβάλλουμε τον εαυτό μας. Ο κόσμος μας γνωρίζει και θα πούμε πολύ όμορφα λαϊκά τραγούδια. Έτσι να ξεβάψει αυτό το σκούρο της εποχής μας, να φωτίσει λιγάκι η εποχή. Να ανασάνουμε, να χαρούμε. Και μαζί με εμάς και ο κόσμος, βέβαια. Θα ρωτήσω κάτι αναμενόμενο, αλλά μου αρέσει, επειδή είναι μια εποχή που έτσι κι αλλιώς οι περισσότεροι πάντα σκαλώνουμε στα αρνητικά, σπέβδουμε να φωτίσουμε το μη θετικό. Θέλω να μου πείτε, μέσα από το μοίρασμα όλο αυτό που βιώνετε το διάστημα, μεταξύ σας, το πολύ θετικό που βρίσκει μία στην άλλη. Σε ανθρώπινο επίπεδο, δεν θα πάω στο καλλιτεχνικό. Δεν νομίζω ότι αυτό είναι... δεν χρειάζεται. Φωτεινή, πες μου εσύ και την Γλυκερία να που πω εγώ, είναι γιατί πρώτη φορά. Αυτό που εμένα με εντυπωσιάζει είναι ότι δεν υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ μας. Και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο. Όταν το συναντάς, λες, ωραία, είμαι καλά. Αν τα βάλεις στη ζυγαριά δεν βγαίνει ποτέ τίποτα καλό. 5 λεπτά εγώ, 5 λεπτά εσύ, 5 ο άλλος. Δεν έχει νόημα. Και όμως περάσανε πολλά χρόνια με τέτοια προγράμματα, για να πούμε την αλήθεια. Στο παρελθόν θέλω να πω. Εντάξει, ήταν συνθήκες που επιβάλλαν κάποιες φορές, αλλά εμείς τουλάχιστον που είμαστε εδώ, το αποφύγαμε όσο μπορούσαμε σε όλες τις εμφανίσεις μας, σε όλες τις συνεργασίες μας. Έτσι δεν είναι, Μελίνα μου? Έτσι είναι ακριβώς. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το τελικό αποτέλεσμα, να φύγει ο κόσμος χαρούμενος, να έχει πάρει κάτι, να έχει σπράξει κάτι μέσα από τη μουσική. Συμφωνώ με τη Φωτεινή ότι η αλληλεγγύη και το να συνεργάζεσαι ειλικρινά με τον άλλον είναι και θέμα χαρακτήρα, είναι και θέμα εμπειρίας, είναι και τα δύο νομίζω. Δεν έχουμε κανένα λόγο να είμαστε ανταγωνιστικές, ξέρουμε η μία την άλλη. Εγώ τη Φωτεινή τη γνωρίζω από τη Θεσσαλονίκη. Όταν πρωτοάκουσα τη φωνή της στις Μέλισσες του Γιώργου Καζατζή, είπα, Θεέ μου, τι σπάνιο μέταλλο, τι φωνή χαρακτηριστική και σπουδαία. Να σε μισήσω είναι αργά, αέρας πέτρος ολογά, με κυνηγούν οι μέλισσες κι εσύ που δεν με θέλησες. Τεινάζω το βασιλικό, να σταματήσω το κακό, σ' είχανε δέσει μάγισσες, μα πάλι εσύ με ράγισες. Νυχτώνει βγαίνω να σε βρω, σαν φεγγαράκι δυο μερό, στα παράθυρο φυλά, να μ' αγαπάς πως το θέλα. Τη Γλυκερία βέβαια την θαυμάζω χρόνια. Αυτό που ξεχωρίζω στη Γλυκερία είναι το ακούραστο που έχει. Και το θετικό και το ακούραστο. Δεν κουράζεται ποτέ, είναι πάντα πρόθυμη, πολύ εργατική και τι να πω, η αντοχή της να είσαι καλά. Όλοι να σε έχει ο Θεός γερή. Όλοι να είμαστε καλά. Να πω κάτι, Πώς το διατηρείς αυτό, Γλυκερία, πώς δηλαδή? Ποιο την αντοχή? Ναι, μωρέ, και την όρεξη. Μόνο η αγάπη για αυτό που κάνεις είναι.
Δηλαδή, κάθε άνθρωπος γεννιέται για να κάνει κάτι στη ζωή του. Νομίζω πως είναι δώρο αυτό το πράγμα. Το ότι με πρίκησε η φύση μου, ο Θεός, όπως θέλει να το πει ο καθένας, με αυτό το χάρισμα, καλούμε να υπηρετήσω τον κόσμο μέσα από το τραγούδι. Συγχρόνως υπηρετώ και τον εαυτό μου βεβαίως. Καλυτερεύω τον εαυτό μου μέσα από το τραγούδι. Έτσι βοηθάω και τον κόσμο. Όταν νυχτώνει ο ουρανός, πέτουν τα χαμοπούλια και είναι αβάσταχτος καημός στα μάτια τους η πουλιά. Του χρόνου παιχνιδάκια στον ύπνο στα βραϊτή, στο ξύπνιο στρατιωτάκια. Έρημα κορδιά από τα μη ευθύρες για θάνατο νερό και για φρισμένες πύρες. Να σερβίρω λίγο κρασάκι, να κάνουμε έτσι και μία ευχή. Να κάνουμε και μία ευχή με κρασί. Αλλά θέλω, ξέρετε, τώρα να κάνετε μία ευχή η καθεμία για τη δική της ζωή, έτσι ώστε με έναν τρόπο να καταλάβουμε τι ίσως να σας λείπει σε αυτή την περίοδο ή σε τι κάνετε focus. Να σερβίρεις εσύ, λέμε.
Για το καλό. Γιατί πρέπει, λένε, να εφρανθεί και το. Να κάνουμε και το κλασικό Να το κάνουμε, ναι, βέβαια. Μας, γιατί ο ήχος μας βοηθάει. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά. Να σας χαιρόμαστε. Καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Να είστε πάντα γερές και άξιες και δημιουργικές. Και πάνω στο σανίδι, πάνω στη σκηνή. Σας χρειαζόμαστε. Όσο και όσο η φωνή μας μπορεί να αποδώσει τις σωστές δονήσεις για τον κόσμο, γιατί πρέπει να δίνουμε ωραία πράγματα στον κόσμο. Όχι ψεύτικα, αληθινά. Να τραγουδάμε μέσα από την καρδιά μας και να έχουμε μια φωνή που να μπορεί να μας βοηθάει γι' αυτό. Να ευχηθώ εγώ για τον εαυτό μου, ναι, που είπες. Εύχομαι να έχω υγεία και εγώ και όλοι οι αγαπημένοι μου, το παιδί μου, η οικογένειά μου, οι φίλοι μου, οι συνεργάτες μου. Εύχομαι η καινούργια χρονιά να μου φέρει καινούργια πράγματα, να με εκπλήξει με ωραίο τρόπο. Αυτά. Γλυκερία. Εγώ να ευχηθώ όλα υγεία για μένα και για όλο τον κόσμο, όλους τους ανθρώπους, δικούς μου και ξένους, άπαντες. Και ακόμα και αν υπάρχει στο σύμπαν ζωή, να είναι και αυτοί υγιείς και να κάνουν μόνο καλά πράγματα. Εγώ επειδή αισθάνομαι ότι ζω σε μια εποχή που αλλάζουν πάρα πολλά, αυτή τη χρονιά ας ξεκινήσουν να αλλάζουν και ας φανεί ότι κάτι αλλάζει στον κόσμο, γιατί το έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη. Φωτεινή μου. Εγώ θα ήθελα να ευχηθώ στα δύο πολύ αγαπημένα μου παιδιά, να είναι γερά και να έχουν καλούς δρόμους, και στους ανθρώπους που είναι κοντά μου να τους ευχαριστήσω καταρχήν για αυτό που μου δίνουν, την ασφάλεια, το ότι με κρατάνε στη γη, και είμαι πολύ συγκινημένη όταν αυτό σκέφτομαι. Να είναι καλά. Οι άνθρωποι που έχουμε δίπλα μας, που φαντάζομαι ότι άλλοι έχουν περισσότερους, άλλοι λιγότερους, αλλά μιλάμε για έναν μικρό αριθμό, έτσι κι αλλιώς, των ανθρώπων που, όπως είπες, μας γιώνουν, μας τροφοδοτούν, μας τιμάνε και στα δύσκολα. Δεν είναι μεγάλη λίστα αυτών των ανθρώπων. Μακάρι δηλαδή. Να, κάτι που μπορεί να αλλάξει και να ανατραπεί θετικά. Συνήθως, περνώντας τα χρόνια, κορίτσια, οι άνθρωποι αυτοί όλο και λιγοστεύουν, όλο κάτι γίνεται, υπάρχουν απώλειες, εκτός από τη φυσική απώλεια, ενώ και τη μεταφορική, που καμιά φορά μπορεί να πληγώνει και περισσότερο. Ξέρεις τι πιστεύω εγώ? Νομίζω ότι όταν εμείς βελτιώνουμε τον εαυτό μας, δηλαδή μην περιμένουμε μόνο από τους άλλους, όταν έχουμε μια καλή συμπεριφορά από τους άλλους, σημαίνει ότι βγάζουμε μια καλή συμπεριφορά κι εμείς. Δεν μπορούμε να ζητάμε μόνο και εμείς να μην διορθώνουμε πράγματα, να μην καταλαβαίνουμε τα στραβά που έχουμε. Πρέπει να διορθώνουμε τον εαυτό μας για να έχουμε ανταπόκριση. Νομίζω ότι λιγοστεύουν οι άνθρωποι, αλλά βαθαίνουν οι σχέσεις με τον χρόνο. Και πραγματικά είναι πιο ουσιαστικές και πιο βοηθητικές. Είναι οι αγκαλιές μέσα στις οποίες ξεκουραζόμαστε. Άλλη μια ευχή για φέτος, να ξαναβρούμε τις αγκαλιές. Ωραία. Τα ανταμώματα με τους φίλους. Να μην υπάρχει αυτή η καχυποψία, η δικαιολογημένη λόγω των συνθήκων, απέναντι στον συνάνθρωπό μας. Εγώ έτσι νομίζω ότι λείπει περισσότερο από όλα τα πράγματα αυτή η αγκαλιά και το αντάμωμα. Και γι' αυτό, Φωτεινούλα μου, μόλις βρισκόμαστε θα κάνουμε μια σφιχτή αγκαλιά. Θα την κάνουμε. Όλοι μαζί. Εννοείται. Πέφτουν τα ψέματα βροχή, μα η αλήθεια σώσει. Κι η μόνη αλήθεια είσαι εσύ, η πιο γλυκιά ανταμοιβή. Εδώ οι κακίες δίνονται λευκό αγγέλου τίμα. Πάρε μ' απόψε, πάρε με, ζεστό αγάπης κύμα. Και σε περιμένω, τσιγάρο αναμένω. Και σε περιμένω, πάρε μ' απόψε, πάρε με, στα μαγικά φτερά σου.
μια άλλη κατηγορία ανθρώπων που είναι πιο απόμακροι, που δεν τους κοστίζει και τόσο πολύ το μη άγγιγμα, η αποστασιοποίηση. Με αυτούς μπορείτε να συνδιαλλαγείτε εύκολα, έχετε γίνει λιγότερο, ας πούμε, επικριτικές ή περισσότερο. Ας πούμε, εμένα μετά τον κορονοϊό ή κατά τη διάρκεια του κορονοϊού, θεωρώ ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν με πολύ αφορούν. Θέλω ακόμα πιο πολύ τη ζεστασιά, ακόμα πιο πολύ τον άνθρωπο που ευθέως θα έρθει να με πλησιάσει. Εγώ μπορώ να τους κοιτάξω, δηλαδή μπορώ να τους δώσω και άλλη ευκαιρία, μέχρι στο σημείο που θα δω ότι δεν είναι η ώρα τους ακόμα για να αλλάξουν μέσα τους. Πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι κρύβουν ένα πολύ καλό στοιχείο. Ίσως δεν το έχουν σκαλίσει πολύ καλά να το βρουν, να το ξεθάψουν από μέσα τους. Γι' αυτό δίνω και δεύτερη και τρίτη και τέταρτη ευκαιρία. Αλλά βεβαίως αν είναι ανένδοτοι, αν δεν γίνεται, δεν συμβαίνει κάτι, εντάξει. Όχι, δεν κάνω κάτι άσχημο εναντίον τους, απλά φεύγω. Ναι. Υπάρχουν οι άνθρωποι που είναι στη συμπεριφορά τους πολύ εκδηλωτικοί και φαίνονται πολύ ανοιχτοί, αλλά αυτό δεν κρύβει πάντα έναν γνήσιο και καθαρό άνθρωπο. Οπότε, εμένα με ενδιαφέρει να δω την πρόθεση του ανθρώπου και το πόσο ειλικρινής είναι μέσα του. Άσχετα αν η συμπεριφορά του προς τα έξω είναι εκδηλωτική ή λιγότερο εκδηλωτική. Δεν με πειράζει αυτό. Με πειράζει όμως να διαπιστώσω ότι μία ανοιχτόκαρδη συμπεριφορά, που φαίνεται ανοιχτόκαρδη, στο βάθος κρύβει έναν άνθρωπο που είναι πονηρός, που είναι βαθιά κρυψίνους, αλλά δεν το δείχνει, που αυτό είναι, ας πούμε, η μάσκα του. Εκείνο που με τρώει, εκείνο που με σώζει, είναι πονηρεύομαι σαν το καραγκιόζι. Φίλους και εχθρούς στις φρικτές μου πλάτες, όμορφα να σήκωνα σαν να ήταν επιβάτες. Ερχόμουν τον Άκη, λάμπα μου τρελή, κι αγάπη τα χάμα συσάει. Πάρε στη σκιά σου τούτο το παιδί, που δεν έχει απόψε που να πάει, που να πάει. Σαν σκιές γλιστρούν λόγια και εικόνες, κάρα σκουπιδιάρικα φεύγουν οι χειμώνες. Μα δεν τρέπεσαι να καθίσεις πίσω, έλα στην παράσταση να σε γιουχαίσω. Ερχόμουν σε τον Άκη, λάμπα μου τρελή, πια αγάπη τα γάμα συσάει. Βάλε στη σκιά σου τούτο το παιδί, που δεν έχει απόψε που να πάει, που να πάει. Ερχόμουν σε τον Άκη, λάμπα μου τρελή, πια αγάπη τα γάμα συσάει. Βάλε στη σκιά σου τούτο το παιδί, που δεν έχει απόψε που να πάει, που να πάει. Και αν κάτι έχει απομείνει σε αυτούς τους χρόνους, είναι έστω μια μικρή παρέα που θα μοιραστεί ένα ποτήρι κρασί, που θα μοιραστεί ένα πιάτο φαγητό. Αυτό δεν θα σταματήσει ποτέ να έχει το βάθος και την αξία που είχε πάντα. Και κυρίως για εμάς τους Έλληνες, να βγούμε μια παρεούλα, όπως έχουμε κάνει τις προάλλες με τη Μελίνα, σε ένα ταβερνάκι, να πιούμε κρασάκι, να φάμε, να μιλήσουμε για όλα, να έρθουμε σε επαφή, να ανοίξουμε λίγο την ψυχή μας, να πούμε κάποια πράγματα που δεν τολμούμε να τα πούμε στον πολύ κόσμο. Έτσι, να ανοιχτούμε. Μας έχει λείψει το αυτονόητο. Εννοείται. Το αυτονόητο, το να συναντιόμαστε με φίλους, να μοιραστούμε μια βραδιά, όπως είπε η Γλυκερία, έναν καφέ, μια όμορφη βόλτα έτσι, που να μην μας κατατρέχει η ιδέα του ιού και της αρρώστιας. Εσείς βέβαια έχετε αυτό το σπουδαίο καταφύγιο μέσα στη φύση της ζωής σας. Εμείς κάνουμε και ένα άλμα. Λέμε, τώρα θα σταματήσω για λίγο αυτό που κάνω, θα ακούσω μουσική. Εσείς φτιάχνετε μουσική. Ζείτε μέσα στη μουσική και είναι ένα πολύ δυνατό κουκούλι
για να αντέχετε και να περνάτε πιο ωραία. Το πιστεύω πολύ αυτό για εσάς τους καλλιτέχνες. Έχετε μια δύναμη μεγαλύτερη στα χέρια σας, Φωτεινή. Είναι πολύτιμο αυτό που το ένιωσες εσύ αυτό το διάστημα, πάρα αυτό το δύσκολο? Πολύ. Και μου έχει λείψει πάρα πολύ η επαφή με τον κόσμο. Δηλαδή το καλοκαίρι έκανα αρκετές συναυλίες, αλλά πάλι δεν ήταν το ίδιο όπως παλιά που κατέβαινα από τη σκηνή και αγκάλιαζα όλο τον κόσμο. Τώρα δεν μπορούσα να το κάνω, γιατί φοβάμαι. Έτσι. Και αυτό περιμένω, να έρθει και αυτό. Γιατί καλά να τα λέμε, αλλά δεν είναι εύκολο να αγκαλιάσεις έναν άνθρωπο που έρχεται με αγάπη βέβαια, αλλά δεν ξέρεις τι γίνεται. Εκεί έχουμε φτάσει, να φοβόμαστε να πάρουμε ανάσα. Πάρα πολύ μας έχει λείψει αυτό. Η μουσική είναι μεγάλο καταφύγιο για μας. Είναι ζωή. Η επιτυχία, και τώρα είστε σε φάση, να δανείζομαι τώρα της Μελίνας, έτσι, αυτό το πολύ μαζικό που συνέβη μέσα από το σασμό. Από το τραγούδι. Όταν κάνετε αυτές τις τεράστιες επιτυχίες που πάνε σε οριζόντια, ταυτόχρονα, σε όλη τη χώρα, πώς νιώθετε? Πολύ όμορφα. Πολύ όμορφα. Το αίσθημα ότι οι άνθρωποι που ακούνε αυτό το τραγούδι, το συνδέουν με τη ζωή τους, εκφράζονται μέσα από αυτό, ταυτίζονται με το στίχο, συγκινούνται με τη μουσική, το βάζουν μέσα στις προσωπικές τους στιγμές, είναι κάτι σπουδαίο, σπουδαίο πραγματικά. Μπαίνουμε στα σπίτια και στις καρδιές των ανθρώπων. Αυτό είναι ευλογημένο, είναι ευλογημένο. Παρόλο που εγώ ως άνθρωπος είμαι από αυτούς τους ανθρώπους που θέλω και τη σιωπή, θέλω και την ησυχία. Με βοηθάει η σιωπή. Ισορροπώ μέσα μου. Καλή η μουσική, δεν λέω, είναι, τι να πω, είναι ίσως από τα καλύτερα πράγματα που έχει επινοήσει ο άνθρωπος, ας πούμε. Αλλά και η σιωπή με τα μηνύματά της, με τα διδάγματά της, είναι κάτι σπουδαίο νομίζω. Μ' αρέσει δηλαδή να ζω και μέσα στη σιωπή. Νομίζω ότι το έχετε και οι δύο αυτό. Είναι ωραίο και εμένα μου αρέσει η μοναχικότητα. Γιατί σου στέλνει τα μηνύματα, σου στέλνει αυτά που σου λείπουν να καταλάβεις τι σου συμβαίνει την κάθε στιγμή. Και αυτό που είπε η Μελίνα για τα τραγούδια που βγαίνουν έτσι πλατιά στον κόσμο είναι πολύ όμορφο. Που επικοινωνεί ο κόσμος μέσα από τα τραγούδια μας. Είναι πολύ σημαντικό να έχουν ένα κομμάτι μέσα τους από σένα. Από τη φωνή σου, από αυτό το τραγούδι που τους άρεσε. Είναι πολύ ωραίο να επικοινωνούμε τα τραγούδια μας. Χορταίνετε αυτό ποτέ? Από τη δική σας πλευρά θέλω να πω. Έχεις χορτάσει την επιτυχία χρόνια. Αυτό δεν είναι αυτός ο σκοπός. Συμβαίνει ούτως ή άλλως. Δηλαδή, κάνουμε αυτό που κάνουμε, τραγουδάμε και δίνουμε τραγούδια στον κόσμο. Αυτό συμβαίνει όταν ένα τραγούδι βγει πολύ στον κόσμο έξω πλατιά, το αγαπήσει ο κόσμος. Είναι πολύ όμορφο να αισθάνεσαι ότι έκανες κάτι, τραγούδισες κάτι πολύ όμορφο και μέσα από τη φωνή σου και τη μελωδία που έγραψε κάποιος και τα λόγια που έγραψε ένας άλλος, πέρασε στον κόσμο αυτό. Αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός. Δεν είναι αυτή όλη η ζωή. Φωτεινή μου. Εγώ θα συμφωνήσω απολύτως. Είμαι πιο λίγα χρόνια από τα κορίτσια στο τραγούδι, αλλά έκανα κάτι άλλο πριν, ήμουν δασκάλα. Οπότε... Πάντα τραγουδούσες όμως. Τραγουδούσα, πάντα.
Απλά τώρα τραγουδάω σε πιο πολύ κόσμο. Είναι πολύ όμορφο πράγμα να το μοιράζεις αυτό. Όταν ακούσα στον δρόμο, περπατάω και μου λέει «Γεια σου Φωτεινή», ένας ταξιτζής, ας πούμε, που μου ακούει στις μέλισσες από το σύριαλ, ας πούμε. Και για μένα είναι πολύ όμορφο πράγμα και που νιώθηκε την αμεσότητα να μου το μεταφέρει αυτό. Θαυμάσιο. Δεν είναι μόνο αυτό που είπε η Γλυκερία. Η ζωή όλη είναι. Αυτό είναι το κερασάκι, ας πούμε, η χαρά, η εξωστρέφειά μας. Αυτό είναι πανέμορφο συναίσθημα. Μέχρι να γίνουμε άγγελοι, να βγάλουμε φτερά. Ας μείνουμε με γρατζουνιές στους ώμους και στην πλάτη. Να μαρτυράνε πως κι οι δυο πετάξαμε ψηλά. Σαν κοιμηθήκαμε μαζί στο ίδιο το κρεβάτι. Μέχρι να βρούμε ουρανό, άσε με να παραμιλώ. Να καίγομαι στο σώμα σου και να φιλώ το στόμα σου. Μέχρι να βρούμε ουρανό, άσε με να παραμιλώ. Να καίγομαι στο σώμα σου και να φιλώ το στόμα σου. Μέχρι να γίνουμε άγγελοι, να βγάλουμε φτερά. Είστε τρυφερούλες, θα το ξαναπώ. Κάθε φορά που σας συναντώ και αυτό δεν μπορεί να βγει. Δηλαδή μπορεί κάποιος να επιλέξει ότι θα βγάλω αυτή την περσόνα. Δεν βγαίνει αν δεν πηγάζει από μέσα σου και χαίρομαι ιδιαίτερα. Εξάλλου, γι' αυτό και σας επέλεξα. Γιατί τι είναι πάνω απ' όλα. Ναι, βεβαίως και κάνουμε μια εκπομπή και βεβαίως κρατάμε συντροφιά σε πολλούς που είναι σήμερα στο σπίτι. Αλλά το σημαντικό είναι και αυτό το άνοιγμα της καρδιάς και η πρόθεση επικοινωνίας. Λένα μου, και εσύ το κάνεις αυτό όμως. Μας ξέρεις τόσα χρόνια. Είσαι πάντα τόσο ζεστή, οικοδέσποινα. Μας αντιμετωπίζεις με πολύ σεβασμό και με αγάπη και το ανταποδίδουμε αυτό. Και να είσαι καλά πάντα. Και μπορεί εσύ να το προκαλείς αυτό, να το βγάζουμε κι εμείς, το έχουμε, αλλά με τη συμπεριφορά σου και με τον τρόπο που μιλάς, με την ευγένειά σου, με όλα αυτά που είπε η Μελίνα, τα πολύ σωστά πράγματα, εκμεύεις και από εμάς τα καλά μας στοιχεία. Με έναν πολύ ωραίο τρόπο και τρυφερό να μπορούμε να μιλάμε έτσι στους ανθρώπους. Στη φίλη μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι υπέροχη, λοιπόν. Είναι πολύ τιμητικά όλα όσα μου λέτε και με συγκινείτε και εμένα και έτσι έχω κι εγώ ένα λόγο παραπάνω να αισιοδοξώ για τη νέα χρονιά. Γιατί από κάτι τέτοια πιανόμαστε όλοι και δημιουργούμε εικόνες που θέλουμε να έρθουν τις επόμενες ημέρες. Να γίνουν πραγματικότητα. Ναι. Και το πιστεύω αυτό και πρέπει να το κάνουμε όλοι, να το παλεύουμε, γιατί είναι ο καιρός δύσκολος. Έχουμε 1000 λόγους για να μας παίρνει από κάτω, να κουραζόμαστε, να φοβόμαστε, να λυγίζουμε. Και υπάρχουν 2-3 μικροί αλλά και τόσο σπουδαίοι λόγοι για να αντιρροπούμε όλο αυτό και να χτίζουμε πάνω στο θετικό. Και να βλέπουμε πάντα θετικά μέσα μας, να κρατάμε αισιοδοξία, να έχουμε αισιοδοξία, να μην τα βλέπουμε όλα μαύρα. Γιατί ούτως ή άλλως είναι τόσο μαυρισμένα όλα γύρω μας, που εμείς πρέπει να βγάζουμε, όπως είπαμε και στην αρχή, φως και να φωτίζουμε και τους άλλους ανθρώπους που δεν μπορούν. Δεν μπορούν να το καταλάβουν. Πρέπει να τους δίνουμε φως, να τους βοηθάμε, να τους πούμε ότι υπάρχει το φως. Να το βλέπουν, να το ψάχνουν, να το βρουν. Όσο πιο σκοτεινή είναι η κατάσταση απ' έξω, τόσο νομίζω ότι αναζητούμε όλοι μας το φως και τη δύναμη της αγάπης και οδηγούμαστε σε μονοπάτια που είναι αιώνια και αυτό είναι το θετικό, ας πούμε, μιας δυσκολίας, ότι αναβλύζει από μέσα μας δύναμη και πίστη. Είστε και οι τρεις γυναίκες που και έχετε δοκιμαστεί και
Έχετε περάσει και δύσκολα και σκοτεινά και φωτεινά και αυτό σας κάνει ακόμα πιο γοητευτικές. Ξαναπηγαίνω στο ανθρώπινο κομμάτι. Το καλλιτεχνικό είναι εκεί, μόνιμα ορατό, πάντα χειροπιαστό. Το άλλο που κάποιος το ψυχανεμίζεται μέσα από τις συνεντεύξεις που δίνετε κατά καιρούς, είναι σπουδαίο και πολύ θελεκτικό. Προτιμάτε να κάνετε δώρα ή να σας δίνουν δώρα? Να κάνω. Να δίνω δώρα. Είσαι δική μου. Εσύ, την αλήθεια, σε αυτή τη φάση. Δεν συγκινούμε όταν παίρνω δώρα. Δηλαδή, δεν με αφορά τόσο πολύ. Να δίνω μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Πραγματικά μ' αρέσει πιο πολύ να δίνω. Είναι πολύ ευχάριστο κάποιον να σε σκέφτεται μια στιγμή, γιορτής, κάτι και να σου κάνει ένα δώρο, είτε γιατί έτσι το θέλει. Αλλά πιο πολύ θέλω κι εγώ να δίνω. Και χωρίς γιορτή. Και τα δύο. Χωρίς δώρο, γιορτή. έτσι. Ναι. Και τα δύο. Χαίρομαι απίστευτα και να μου δίνουν δώρα και να κάνω δώρα. Λοιπόν, θα ζήσεις εσύ μια διάφορη στιγμή, εσύ θα χαρείς περισσότερο και εσύ πάρει περίπου. Αυτό το θέλουμε, το θέλουμε. Και εγώ είμαι, νομίζω, σαν τη Μελίνα, δηλαδή, μ' αρέσει πάρα πολύ να κάνω δώρα, αλλά μου αρέσει και να μου κάνουν. Ωραία, εμείς δεν σου Τα ακούτε φέραμε εκεί στο δώρο, σπίτι, σου φέραμε τα τραγούδια μας μόνο. Εννοείται. Κοίτα, για εμένα είναι δώρο το ότι είμαι εδώ μαζί σας σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα Με πολύ. πολύ αγάπη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα Να πολύ. τα Με πολύ. ανοίξουμε. Βεβαίως, πρέπει να το ανοίξετε. Ουσιαστικά δεν έχω κάνει και ονοματολογία ποιο πάει σε ποια, γιατί θα δείτε. Είναι μελετημένο. Wow. Αγάπη. Γιατί, κοίτα, είναι γούρια, Υγεία. αλλά έχει Εγώ ο έχω την καθένας... τύχη. Υγεία. Εσύ. Αγάπη. Γλυκερή έχει υγεία, η Φωτεινή έχει αγάπη Τύχη. και εσύ έχεις τύχη. Αν ενώσετε αυτά τα τρία παιδιά, μιλάμε για το σούπερ τέλειο 2022. Εμείς θα έχουμε και οι τρεις όλα. Ακριβώς. Και ευχόμαστε σε όλο Ακριβώς. τον κόσμο να τα έχει και τα τρία πλουσιοπάροχα παιδιά, υγεία σε όλο τον κόσμο. Από την καρδιά μας. Και πραγματικά. τύχη και αγάπη. Πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε όμορφα. πάρα Ευχαριστούμε πολύ. Εξαιρετικό. Ευχαριστούμε. Είναι και ο Πάρα πολύ συνδυασμός ωραία τώρα. επιλογή. Εξαιρετικό. Μ' άρεσε αυτό το δώρο πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραία. Μόλις σου ανέτρεψα τη θεωρία σου. Ναι, μόλις. Ναι, όχι, μ' αρέσει. Τέλειο. Ευχαριστούμε πάρα Ευχαριστούμε πολύ. πολύ. Θέλω να σας ευχηθώ να συνεχίσετε να είστε έτσι, να με φιλοξενείτε όποτε υπάρχει έτσι η αφορμή, να τραγουδάτε ωραία, να βρίσκετε ωραία τραγούδια, να σας αγαπάει ο κόσμος, να συνεχίσετε δηλαδή όλο αυτό το ωραίο που ζείτε ακόμα και στις δύσκολες εποχές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Λένα. Να έχεις Πάρα υγεία και πολύ. δύναμη. Και έμπνευση πάντα. Καλύτερα. Καλή χρονιά, καλά καλή για χρονιά, το- Καλή κορίτσια. χρονιά. Όλα τα Καλή καλά. χρονιά. Καλή χρονιά σε όλες. Καλή χρονιά. Μέρες βαριές, χοντρές ψυχάλες, πάνω σε χάπια και μπουκάλες. Δεν θα γυρέψω νοσηλεία, στα σινεμά και στα βιβλία. Πάω να βιάσω το τασάκι κι αυτό το σκούρο σου σακάκι. Θα το πετάξω απ' το μπαλκόνι, να βρει κανένα που κρυώνει κι εγώ. Να βάλω τα μεταξωτά και να φυσάει στα εργοστάσια μπροστά και στα σκουπίδια πλάι. Να μπερδευτώ με τους εργάτες, να πω το πόνο μου στις γάτες. Και στη φουφού του καστανά, στα χέρια γίνει σατανά. Έχει ψυχρούλα και μ' αρέσει, κι αν δεν μου πάει θα σπάσω μέση. Η αγάπη πάει με μπαστούνι κι εγώ με γκάζια στο τακούνι. Το άσθμα μου κι ο βρύχιδμος μου στα ραδιόφωνα του κόσμου. Μέχρι πια
εργοστάσια μπροστά και στα σκουπίδια πλάι. Να μπερδευτώ με τους εργάτες, να πω το πόνο μου στις γάτες. Και στη φουφού του καστανά, στάχτη να γίνει σατανά. Να βάλω τα μεταξωτά και να φυσάει στα εργοστάσια μπροστά και στα σκουπίδια πλάι. Να μπερδευτώ με τους εργάτες, να πω το πόνο μου στις γάτες. Και στη φουφού του καστανά, στάχτη να γίνεις σατανά. Περπάτησα, μα πώς να σταματήσω. Οι δρόμοι μαγικές κλωστές έχουν τις πόρτες τους κλειστές. Σε σένα ναι με φέρνουνε και με γυρίζουν πίσω. Εραστικός κι αμίλητος κι απ' τη ζωή φεύγατος ή ο Θεός θανάδικος ή θα είναι ο κόσμος σκάρτος. Εραστικός κι αμίλητος κι απ' τη ζωή φεύγατος ή ο Θεός θανάδικος ή θα είναι ο κόσμος σκάρτος. Έτσι, πάμε! Τώρα! Να τα λες! Το καθρεφτάκι σου παλιό και πίσω απ' τη θαμπάδα η Σμύρνη με τον κορδελιό και η παλιά Ελλάδα. Αχ, και η παλιά Ελλάδα. Μουτσουρωμένο το γυαλί και πίσω απ' τους καπνούς του βλέπει ο Θεός το Ιταλί και σταματάει ο νους του και σταματάει ο νους του. Μαζί τα σμυρνέικα σου να τα λες και να τα κρίζεις της καρδιάς μου. Τα σμυρνέικα τραγούδια ποιος να τα λες και να τα κρίζεις της καρδιάς μου. Το καθρεφτάκι σου παλιό, αχ και το μυαλό χαμένο, σε ποιο τα ήπιες καπηλιό και βγήκες μεθυσμένο και βγήκες μεθυσμένο. Εσείς τας
Σμυρνέει. Τα σμυρνέικα τραγούδια ποιος σου τα μάθε, να τα λες και να δακρύζεις της καρδιάς μου.